παιδιά σε άλλο ένα βίντεο και όπως βλέπετε είναι Thanksgiving εδώ και είναι Christmas τώρα, θα γίνει Christmas και είμαι στον τελευταίο πελάτη που είναι η Queen και έχω έτοιμη την παραγγελία, βασικά έμεινε το gravy και ώρα να αποχαιρετήσουμε το Thanksgiving και να χαιρετήσουμε τα Χριστούγεννα που ανυπομονώ. Επίσης τα Χριστούγεννα είναι καλύτερη γιορτή. Ναι, σε ευχαριστώ Queen, thank you very much. Πάντως τα Χριστούγεννα είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. 2 Thanksgiving θα λέμε ποτέ σε αυτό το παιχνίδι, θα το ξαναπούμε στο Πασταρία, όποτε αποφασίσω να το παίξω. Γιο σας, όλοι σας τέλος πάντων. Πέρασα κι άλλο rank εκτός από το 40, σιγά μου πήγα 42 και 41 το πολύ. Τι έχουμε τώρα, τι είναι αυτό, strike out. Οκ, θα παίξω ένα strike out, αν χάσω. Όχι, γιατί... Εντάξει, πρώτο check. Δεν το κάνω το πρώτο. Όχι! Γαμό! Christmas! Ναι! Merry Christmas. Wait. Βίντεο έκλεισε. Είναι πανέμορφο αυτό. Γενικά χαίρομαι. Ωραία, είναι Christmas τώρα. Για να δούμε τι ανοίξαμε. Το Christmas. But it's Christmas. Τι είναι, πάπια. Χίνα. Αχ, χίνες θα φάμε. Τι άλλο άνοιξα. Ανοίγω 2 συνήθως. Yule Spice. Εντάξει, ωραία. Shop, πάμε να αγοράσουμε. Να μπούμε στο Christmas Spirit. Έχω 8 δέντρα για το Christmas Spirit. Θα πάρω το Large Holiday Table. Θα πάρω και το box. Πάω εδώ. Όχι, ξέρεις κάτι. Χέστο. Καλό είναι. Θα έχω μόνο το jukebox, ok? And then we start again. Κάτσε, remove all. Wallpaper τέτοια δεν έχω ακόμη. Θα βάλω αυτό. Γενικά έχω πολύ λίγα χριστουγεννιάτικα δέντρα. Θα τα βάλουμε όλα επειδή αγαπώ τόσο πολύ τα Χριστούγεννα. Καλά, εντάξει. Ένα θέλουμε. Το ένα θα το βάλω εκεί. Και επίσης το jukebox είναι το τέτοιο είναι χριστουγεννιάτικο αυτό εδώ. Οπότε μπορώ να το βάλω εδώ και θα χορεύουν έτσι κι αλλιώς. Θα το βάλω εδώ. Θα έχουμε το large table. Θα βάλω και τις... Όχι. Θα βάλω εδώ πέρα... Έλα εσύ, φύγε. Θα βάλω εδώ πέρα αυτό. Πρέπει να είναι όλα beautiful για το Christmas. Θα βάλω τις τσίχλες. Και θα βάλω και αυτό. Τώρα... Θα μας πει κάποιος κάτι αν έχουμε 3 δέντρα, όχι. Αγαπάμε όλοι τα δέντρα αυτά τα χριστουγεννιάτικα. Αν δεν τα αγαπάς φύγε από εδώ, δεν με νοιάζει ποιος είσαι και τι κάνεις. Ωραία. Ωραία, τώρα θα πάρουμε εδώ πέρα, έχουμε κάτι για Χριστούγεννα. Έχουμε το Season Potter, Season Potter, μπράβο μου. Λέω να πάρουμε τα δέντρα, πηγαίνει πιο Christmasy. Εδώ είναι Snowy Red Floor, Snow Floor. Πάμε τώρα για τα ρούχα, θέλω, αυτό, παντελόνι. Ναι, παντελόνια, μπράβο μου. Αυτά φυσικά. Θέλουμε παπούτσι, άλλα δεν χρειαζόμαστε, είμαστε ok με αυτά. Θα πάρω και αυτό έτσι για την πλάκα μου. Ok. Κάπου θα το βάλω τώρα. Εκεί όχι πάντως. Μπορώ εδώ. Να βάλω εδώ το ένα, να βάλω εδώ το ένα το δέντρο και να βάλω και το άλλο. Ωραία. Nice. Έχω φάει 3 λεπτά από την ώρα, τέλεια. Πανέμορφα. It's Christmas, ναι, μπλα μπλα μπλα. Ωραία, τα clothings. Newest, εσύ, newest, όχι. Newest. Δεν έχω κάτι εδώ. Δεν πειράζει. Εντάξει. Okay. We love Christmas. Live love Christmas. Ωραία, τώρα εδώ και την Dora. Δεν είχα άτομα να βάλουμε, μου λες και τώρα γιατί τις βάλε. Εδώ. Και τα ίδια. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Τα τέτοια δεν έχω βάλει. Εδώ αυτό και αυτό. Και είμαστε έτοιμοι. Merry Christmas. Ωραία.
Τώρα το κάνουμε κανονικό σπίτι. Winter, Christmas, Santa, Roasted Goose, Yule Spice. Συγγνώμη, χάρηκα. Είναι τέλειο, είναι τέλειο. Κανέναν! Είναι τέλειο. Ο Αγίος Βασίλης έρχεται στο μαγαζί μου. Santa only visit during Christmas, he also has with silver. Έρχεται με silver. Ωραία, nice. Θέλει πάπια. Αμάν ρε, πόσο πάπια, πόσο χίνα θα φας. Δεν έχω φάει ποτέ χίνα, οπότε δεν ξέρω πώς είναι. Ωραία. Κάποιες στιγμές θα κάνω ησυχία έτσι απλά για να το βάζω σε fast speed για να μπορώ να κάνω record περισσότερο. Θα βάλουμε εδώ τις πατάτες αυτές και το ξέρω ότι όλα θέλει curly fries. Α, ναι, επίσης άνοιξα... Μισό. Πού είναι? Newest. Εδώ. Άνοιξα αυτές εδώ τις πατάτες της sweet potato wedges. Περιμένω κάποιος τώρα. Άγιε Βασίλη, δεν θα χορέψεις? Α, χορεύει. Α, κι άλλος Άγιος Βασίλης. Ντύσου για τα Χριστού. Ωραία. Αυτό εδώ τι θέλει? Θέλει marble. Ωραία. Έτοιμο και αυτό. Δεν ήθελε curly fry σε μισό ρίκο. Εντάξει, όχι. Πάρε εσύ Σάντα το πράγμα σου. Το Γιούλι, αυτό το Γιούλε, τι είναι το Γιούλε, πώς λέγεται? Γιούλε, θα το λέω. Τώρα είναι Χριστούγεννα, μακάρι να ήταν Χριστούγεννα. Να πάω στο σχολείο φορώντας το καπέλο αυτό. Θα είμαι έτσι με το καπέλο. Το δεύτερο δέντρο δεν φαίνεται καν. Σοκάπ. Α, καλά κλείνει αυτό. Ωραία, ωραία. Δεν έβαλα το πόστερ. Αχ, η αδερφή του Μάρτι. Hi. Ωραία. Να, είπα, θέλει τις potatoes. Ωραία. Κάτσε να κάνω και την παραγγελία. Έλα εδώ. Να βάλω και αυτές εδώ τις πατάτες. Πάρε εδώ το Rico's Beans. Ο Ρίκο θέλει τα φασόλια του. Θέλει και τυρί. Πού είναι το τυρί? Γιατί κολλάει? Μη μου κολλάς τώρα, είναι Χριστούγεννα. Έχει χιόνι. Κοίτα, έχει χιόνι. Πάω να φτιάξω το κλόβερ. Ωραία. Έχουμε και την Γιούι. Να, Γιούι. Γι' αυτό το έλεγα, Γιούλη. Απ' τη Γιούι. Έρχεται. Ξέρω ότι σας πάει τα νεύρα φωνή, γι' αυτό την κάνω. Sorry, του Μπράβο. Αγγλικά σκηνής perfect. Χέσε με. Μη με χέσεις. Αυτό δεν είναι καν έτοιμο. Εντάξει. Ωραία. Γιατί δεν χορεύετε? Δεν έβαλα το jukebox και τώρα απαγορεύεται να χορέψετε. Είναι σοκολάτα. Χορεύει. Η Γιούι τρώει τσίχλα. Ωραία. Ξέρεις τι, θα το βάλω το jukebox μόνο που θα το βάλω κάπου που ας πούμε να είναι καλά. Γιατί τώρα δεν χορεύει. Τη τσίχλα που την πιάνεις, αφού είναι η Γιούι. Έτσι μπράβο, πιάσει το κακάο, τώρα χόρεψε. Έτσι μπράβο. Nice girl. Συγγνώμη το άλλο. Α, ναι. Γιατί όλοι παίρνουν το ίδιο ψωμί? Αυτό το παίρνουν μία φορά τη δεκαετία. Θέλει Γιούλη. Είναι τόσο όμορφο. Α, οι πατάτες. So beautiful. Κοίτα. Γιατί μόνο 99? Why are you doing this to me? Ωραία, here. Let me do your potatoes. Χέστηκα, Κρέινερ, κάμω.
Αυτό το σκύλι. Δεν σκάει. Έλα, αγάπη μου, τελειώνω. Έτσι, μπράβο. Έλα, γιούι. Ωραία. Κάνω αυτή την παραγγελία που θα θέλει το Μίλα, όχι. Bruno Mars. Ωραία, θα φτιάξω την παραγγελία της Μπρούνα, αλλά επειδή ξέρω ότι δεν έχουν πάρει 2 άτομα το special, θα το φτιάξω. Ο επόμενος θα θέλει special 1000%, γι' αυτό θα ξεκινήσω να το φτιάχνω πριν χτυπήσει το τηλέφωνο και με ζαλίσει. Θέλεις mustard. Ωραία. Mustard. Ωραία, το τηλέφωνο που χτυπάει, ναι, φυσικά. Indigo. Δεν χάνει στιγμή εσύ, Indigo. Αυτή ήρθε μία φορά και μετά είπε να εξαφανιστεί. Έκανε disappears, μπράβο μου. Disappear. Σαν τον Παπα Λούι που έρχεται όταν φτάσει σε rank 65 και εγώ έχω άλλα 24 ranks. Π.χ. άλλες 50 μέρες που θα πρέπει να φτιάχνω toast. Και μετά από τις 50 μέρες, ξέρετε θα κάνουμε πασταρία και θα τελειώσουμε το πασταρία που δεν σπολάρω τι γίνεται. Θα το μάθετε κάποτε πάντως. Το επόμενο βίντεο θα περιέχει το Valentine's Day. Κάτσε. Είναι Χριστούγεννα, New Year, Valentine's Day, Holy, Easter, τέλος. Αλλά 5 τέτοια, 5 seasons. Φτάσαμε και το Winter. Ναι. Christmas, New Year, Valentine, Holy, Easter. Και τέλος. Δεν σποιλάρω και εδώ πέρα θα το δείτε. Και μετά από το πασταρία σκέφτομαι ακόμη ποιο να κάνω. Λέω η μοκαρία ή κλακερία, που το κλακερία με το έχω κάπου στο rank 12-18. Οπότε μπορούμε και είναι πιο εύκολο. Έλα με ξόλο. Ξόλο, πώς τον λένε αυτόν. Σκάσε. Στο μεταξύ αυτό το παιχνίδι. Αμάν, αυτό το σκυλί θα το δεν θα τα πάμε καλά με αυτό το σκυλί. Don't demonetize. Με καλά demonetize. Θα το πνίξω το σκυλί. Σκάσε. Βάζεις 96, είναι τέλειο. Ωραία. Έχουμε εδώ. Τώρα έχουμε το Swiss cheese. Ωραία, σκάω για να το κάνω επί speed. Speeding montage. Όχι! Γιατί το έκανα αυτό. Ωραία, χαίρεστηκα για αυτήν που είναι στο Snapchat. Και να η παραγγελία του που θα μου δώσει 300. Ευχαριστώ. Thanks for the 300 πόντους. Κοίτα το. Θα είμαι εκεί και να παίζω με το χιόνι. Να κάτσω στο πάτημα και να κάνω αγγελάκια στο χιόνι που δεν έχω κάνει ποτέ. Γιατί έτσι, γιατί δεν θέλω. Πρώτη μέρα Χριστουγέννων. Χριστούγεννα έχουμε σε 90 κάτι μέρες. Βαριέμαι να πω μόνο τόσο. Γκουσκουρού, πέρασε και rank. Blender Ball χέσαμε. Ωραία. Τι άνοιξα, New West. Άνοιξα 2. Άνοιξα ψωμί fruitcake και ginger spice cheese. 4. Έχω ανοίξει ήδη 4 στα 5. Hello. Έκανα λίγο break. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κανείς νέος. Γιατί να είναι κάποιος νέος. Ωραία. Θα βγάλω το τέτοιο. Θα το βάλω εκεί αυτό. Ναι, το poster. Θα το βάλω εδώ. Αυτό. Ωραία. Τώρα θα βάλω και. Πού είναι η γλάκια. Αλέφινο με τον κολόγυφτο κάθε μέρα που περνά μας έχει ζαλίσει. Σκάσε! Κολόγυφτε! Κάμω την Ινδία σου! Τέλος πάντων. Δεν ξέρετε τι περνάω με αυτούς τους γύφτους. Μου έχουν ζαλίσει τα θα έλεγα τώρα, τα θα έλεγα μου. Θα έχω χύσει και το τέτοιο εδώ πέρα να το ακούς. Ξέρεις κάτι, έτσι, όχι έτσι. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και goodbye, τα λέμε στο Valentine's Day.